Κληρονόμησε την τεράστια περιουσία του παππού της Αριστοτέλη Ωνάση, αλλά όλα τα σπίτια και τα άλογα στον κόσμο δεν μπόρεσαν να σπάσουν την κατάρα της οικογένειας. Σε αυτό το βίντεο θα εισχωρήσουμε στη μοναχική ζωή της χρυσής κληρονόμου Αθηνάς Ωνάση. Στα 36 της έτη η Αθηνά Ωνάση, ο μόνος επιζών απόγονος του Έλληνα μεγιστάνα ναυτιλίας Αριστοτέλη Ωνάση, είναι ήδη εξοικειωμένη με την έννοια της κατάρας των Ωνάσιδων. Η ιστορία της οικογένειάς της γεμάτη πλούτη, έρωτες, διαζύγια, θανάτους και ίντριγκες. Η γιαγιά της, από την οποία πήρε και το όνομα, πέθανε σε ηλικία 45 ετών. Ο θείος της, Αλέξανδρος, σκοτώθηκε σε αεροπορικό δυστύχημα στα 24 και ένα χρόνο αργότερα, το 1974, ο θρυλικός της παππούς ο Αριστοτέλης, ο οποίος συντετριμμένος από την απώλεια του γιού του, υπέκυψε στη μυασθένεια Graves, μια αυτοάνωση νευρομυϊκή νόσος. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή. Η Αθηνά Ρουσέλ Ωνάση γεννήθηκε στις 29 Ιανουαρίου του 1985 στο Παρίσι. Γονείς της η Χριστίνα Ωνάση και ο τέταρτος σύζυγός της Τιερί Ρουσέλ. 2 χρόνια μετά τη γέννησή της, η μητέρα της καταθέτει αίτηση διαζυγίου, καθώς ο άντρας περοτεύτηκε σφόδρα, ενώ εκείνος ήταν αποκλειστικά μαζί της για την περιουσία της. Είχε παράλληλη σχέση με το μοντέλο Γκάμπι Λάτχαγκε, με την οποία απέκτησε και 2 παιδιά, τα ετεροθαλή αδέλφια της Αθηνάς, ενώ ήταν παντρεμένος. Η Χριστίνα Ωνάση δεν ξεπέρασε ποτέ το χωρισμό και αποτέλεσμα ήταν η μικρή Αθηνά να αλλάζει συνέχεια σπίτια. Πότε βρισκόταν στη Γαλλία και πότε στην Ελβετία, με τη μητέρα της να τη γεμίζει πανάκριβα δώρα. Μάλλον αποτύψεις, καθώς η μητέρα της επίσης βρισκόταν πολλές φορές μακριά της, λείποντας συχνά σε ταξίδια. Λίγο πριν παντρευτεί για 5η φορά τον ελληνικής καταγωγής Χόρχε Τσομεκτσόγλου και πριν η Αθηνά γίνει 4 ετών, η μητέρα της, Χριστίνα, στα 37 της χρόνια, βρέθηκε νεκρή μέσα σε μπανιέρα του σπιτιού της στο Μπουένος Άιρες. Την κυδαιμονία της παίρνει ο πατέρας της, Τιερί Ρουσέλ. Το κοριτσάκι, με εμφανή αδυναμία στον μπαμπά της, ζει φυσιολογικά όπως όλα τα παιδιά στο χωριό Λούσι Σουρμόρς, λίγο έξω από τη Λοζάνη, μαζί με τον πατέρα, τη μητριά της και τα 2 ετεροθαλή αδέρφια της. Η Γκάμπι, η μητριά της, ενθάρρυνε το ενδιαφέρον τους για το περιβάλλον και τα ζώα, κάτι που ορισμένοι λένε ότι οδήγησε στο πάθος της Αθηνάς για τα άλογα. Η Αθηνά Ωνάση ήταν ένα από τα πιο πλούσια παιδιά του κόσμου, καθώς κληρονόμησε τα περιουσιακά στοιχεία της μητέρας της, αλλά και το 55% της περιουσίας του παππού της Αριστοτέλη. Η Χριστίνα Ωνάση είχε φροντίσει την περιουσία της να την διαχειρίζεται μια ομάδα 5 ατόμων, ανάμεσά τους και ο Τιερί Ρουσέλ. Ο Ρουσέλ ανεπιτυχώς προσέβαλε τη διαθήκη και σύμφωνα με πολλούς ήταν ο άνθρωπος που έκανε την Αθηνά να απομακρύνεται από κάθε τι έχει σχέση με την Ελλάδα. Την ανέθρεψε με το φόβο ότι κινδυνεύει η ζωή της από τους Έλληνες. Έγραψε το Μάιο του 2016 ο Δημήτρης Λιμπερόπουλος. Συγκεκριμένα, κάποια στιγμή στα 14 της, ο Ρουσέλ έφερε την Αθηνά σε δικαστικό μέγαρο στην Ελβετία για να συμπληρώσει έγγραφα που δήλωναν ότι ένιωθε μεγάλη αποστροφή για οτιδήποτε ελληνικό, παρόλο που ήξερε ότι η μητέρα της, ο παππούς της και η περιουσία της προέρχονται από την Ελλάδα. Κατά τον ίδιο τρόπο, με ελαφρά την καρδία, πούλησε και το Σκορπιό το 2013 στο Ρώσο μεγιστάνα Δημήτρη Ριμπολόβλεφ. Η Επανάσταση στα 17. Η οικογένεια Ρουσέλ, έχοντας αποκτήσει ένα ακόμη παιδί, επισκέφτηκε τον Σκορπιό. Τότε η Αθηνά Ωνάση έγινε δεκτή από εκατοντάδες κόσμου, γεγονός που την τρόμαξε. Το Vanity Fair σε αφιέρωμά του είχε κάνει λόγο για ένα άτομο τρομαγμένο με εξάρτηση από τον πατέρα του, ο οποίος είχε εξάρσεις τιμού. Όταν τον είδε για πρώτη φορά να ξεσπά, είχε κρυφτεί σε ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο, ενώ τη δεύτερη φορά επέλεξε να φύγει από το σπίτι. Στην ηλικία των 17 ετών, το χρυσό κορίτσι πήρε μια απόφαση που θα ήταν καθοριστική για τη συνέχεια της ζωής του. Αποφάσισε να εγκαταλείψει το σπίτι της στα προάστια της Γενέβης, όπου ζούσε με τον πατέρα της, τη μητριά της και τα 3 ετεροθαλή αδέρφια της, και διεκδικεί την ανεξαρτησία της μετακομίζοντας στις Βρυξέλλες, θέλοντας να αφοσιωθεί στο πάθος της για την ιππασία και τα άλογα. Άρχισε να φοιτά στη σχολή του διάσημου Βραζιλιάνου ιππέα Νέλσον Πεσόα και έπαιρνε από τον πατέρα της 10.000 ευρώ το μήνα από τα χρήματά της για να καλύπτει τα μηνιαία έξοδά της. Εκεί γνώρισε και τον Αλβάρο Αλφόνσο Ντε Μιράντα Νέτο, έναν Βραζιλιάνο ο οποίος είχε στεφθεί Ολυμπιονίκης με τη σημαία της χώρας του στο Σίδνεϊ και στην Ατλάντα.
Ο έρωτας, ο γάμος με τον Αλβάρο, η απιστία και ο χωρισμός. Το ειδήλιο της Αθηνάς με τον Αλβάρο προχώρησε γρήγορα, παρά το γεγονός ότι ο Βραζιλιάνος Ολυμπιονίκης Ιππέας είχε μια δίχρονη κόρη, τη Βίβιαν, με τη μακροχρόνια σχέση του Σιμπέλ Ντόρσα. Εκείνη την περίοδο η Ντόρσα, μοντέλο και ηθοποιός, είχε μόλις φύγει από τις Βρυξέλλες για οντισιόν για τηλεοπτικούς ρόλους στη Βραζιλία. Στις 29 Ιανουαρίου του 2003, λίγους μήνες μετά τη συνάντηση με τον Αλβάρο, η Αθηνά έγινε 18 ετών. Λίγο αργότερα ταξίδεψε μαζί του στη Βραζιλία για να συναντήσει την οικογένειά του. Μέσα σε λίγους μήνες είχε αγοράσει μια μεζονέτα σχεδόν 1000 τετραγωνικών μέτρων με χώρο για 15 αυτοκίνητα στην καλύτερη γειτονιά του Σαν Πάολο για περίπου $5 εκατομμύρια. Εν τω μεταξύ, πληγωμένη Σιμπέλ έδινε συνεντεύξεις υποστηρίζοντας ότι ο Αλβάρο την αντάλλαξε με τα χρήματα της Αθηνάς και ότι πάντα της έλεγε ότι την έβρισκε χοντρή και άσχημη. Δύσπιστος για το ρόλο του Αλβάρο στη ζωή της, ο Τιερί Ρουσέλ άρχισε τότε να την περιορίζει οικονομικά, τόσο που η ως τότε επιθύνια και μετριοπαθής διάδοχος της οικογένειας Ωνάση άλλαξε άρδιν συμπεριφορά. Κατάφερε, έπειτα από μακρύ και επίπονο δικαστικό αγώνα, να ανακτήσει τον πλήρη έλεγχο της περιουσίας της. Αμφισβήτησε το δικαίωμα του Τιερί Ρουσέλ να έχει τον πρώτο λόγο στη ζωή της και στην παρακαταθήκη της μητέρας της, Χριστίνα. Έτσι πήρε τον έλεγχο 87 εταιριών, 217 τραπεζικών λογαριασμών, ενός στόλου 38 δεξαμενόπλοιων, ξενοδοχείων και μιας αεροπορικής εταιρείας. Το 2004 άρχισε να παλεύει για τον έλεγχο ολόκληρης της περιουσίας της, συμπεριλαμβανομένης και αυτής που είχε κρύψει ο πατέρας της. Με έναν εντυπωσιακό οικονομικό διακανονισμό, η Αθηνά αποδέσμευσε πλέον την περιουσία της από τη δεσποτεία του πατέρα της, προσπαθώντας όμως να μην στεναχωρήσει κανέναν, αφού φρόντισε να εξασφαλίσει τόσο τη μητριά της όσο και τα ετεροθαλή αδέρφια της. Το ζευγάρι παντρεύτηκε στις 3 Δεκεμβρίου του 2005, έχοντας δίπλα του 700 καλεσμένους. Από την τελετή ωστόσο έλειπαν ο πατέρας της και η μητριά της, αφού δεν ήταν καλεσμένοι. Αρχικά ζούσαν μία ήρεμη ζωή μαζί στη βίλα του στην Αμβέρσα, στο Σαν Πάολο. Σε συνέντευξή της στο Λεπερόν η Αθηνά δήλωσε: «Στον καθένα αρέσει να ζει με τον τρόπο του. Εμένα μου αρέσει η ηρεμία που έχουμε». Οι δύο τους κρατούσαν χαμηλούς τόνους και ο τύπος έδειξε να μην ασχολείται μαζί τους, καθώς δεν είχαν να δώσουν κάποια νέα ίντριγκα. Αυτό όμως άλλαξε το 2011 όταν η πρώην του Αλβάρο έπεσε από το παράθυρο του σπιτιού της. Στο γράμμα της ανέφερε πως λυπάται την Αθηνά, καθώς δεν θα γνωρίσει την πραγματική αγάπη. Ο τύπος οργίασε, αλλά για ακόμη μία φορά δεν πήρε απάντηση από τη χρυσή κληρονόμο, η οποία δεν μιλούσε ποτέ. Μετά το θάνατο της Σιμπέλ, η Αθηνά έγινε η μητέρα των δύο παιδιών της Βίβιαν και του Φερνάντο, τα οποία μεγάλωνε σαν να ήταν η βιολογική τους μητέρα. Έχοντας συμπληρώσει μία δεκαετία μαζί, ο γάμος του ζευγαριού έμοιαζε ευτυχισμένος. «Δεν με ενδιαφέρει η κοινωνική ζωή, μου αρέσει η ησυχία που έχουμε μαζί», είχε δηλώσει το 2013 η Αθηνά. Το 2016 όμως τα πάντα ανατράπηκαν. Πρώτα η Αθηνά έχασε το αγαπημένο της άλογο σε ένα δυστύχημα σε αγώνες ιππασίας. Στη συνέχεια, ένας από τους σωματοφύλακες της φέρεται να βρήκε το σύζυγό της στο κρεβάτι με μία άλλη γυναίκα στο σπίτι του ζευγαριού στο Wellington της Φλόριντα, όπου οι φήμες για τις εξωσυζυγικές περιπέτειες του Αλβάρο κυκλοφορούσαν ευρέως στους κύκλους των φίλων της ιππασίας. Από ό,τι φαίνεται όμως, η Αθηνά ήταν από τους τελευταίους που το έμαθε. Από τα 11 χρόνια γάμου, ο Αλβάρο φαίνεται ότι ήταν πιστός μόνο περίπου τα 2,5, με τον Ολυμπιονίκη μετά την αίτηση διαζυγίου να τη ζητά $350.000 διατροφή. Σύμφωνα με το βιβλίο του επί χρόνια στενού συνεργάτη της Αθηνάς, Αλέξη Μανθεάκη, ο Αλβάρο διατηρούσε 8 χρόνια εξωσυζυγική σχέση με συνοδό πολυτελείας, το όνομα της οποίας είναι Νίκη. Σε αντίθεση με τη μητέρα της που έκανε τα πάντα για να μείνει δίπλα στον Τιερί Ρουσέλ, η Αθηνά αντέδρασε αμέσως κινητοποιώντας τη διαδικασία του διαζυγίου και προσέλαβε τον Ρόμπερτ Στίφεν Κόεν, ένας υψηλού κύρους δικηγόρους διαζυγίων.
δεν αντέδρασε ποτέ στην ενοχλητική και συχνά υποτιμητική προς το πρόσωπό της δραστηριότητα του Αλβάρο στα social media και αντέκρουσε με επιτυχία τις απαιτήσεις του για την έκδοση διαζυγίου που βγήκε τελικά με τους όρους που επιθυμούσε εκείνη. Τα περσινά γενέθλια της Αθηνάς, καθώς έκλεινε τα 35 της έτη, δεν ήταν όπως τα προηγούμενα. Ήταν θλιμμένα και μοναχικά, αφού μετά το επεισοδιακό διαζύγιό της δεν προχώρησε τη ζωή της. Η εγγονή του διάσημου σε όλο τον κόσμο Έλληνα μεγιστάνα, Αριστοτέλη Ωνάση, εξακολουθεί να παλεύει με τα δυστυχή γεγονότα που φέρνουν στη ζωή της τα πολλά πλούτη. Η κατάρα που έχει στοιχειώσει 3 γενιές της οικογένειας Ωνάση είναι η τεράστια περιουσία της και η Αθηνά το ξέρει. «Αν κάψω όλα τα χρήματα, δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα», είπε χαρακτηριστικά η ίδια όταν ήταν 13 ετών. Αλλά το θάρρος, η ανυπακοή και η αποφασιστικότητά της να κόψει τον πατέρα της και στη συνέχεια, όπως φάνηκε, και τον άντρα της από τη ζωή της, υποδηλώνουν ότι δεν σκοπεύει να υποκύψει στις γοητείες κανενός. Χωρίς απογόνους ακόμη, η Αθηνά στα 36 της χρόνια είναι μόνη της, με μια περιουσία που αγγίζει το ύψος του 1 δισεκατομμυρίου δολαρίων. Όλοι όμως όσοι την αγαπούν, φίλοι και συγγενείς της, προσεύχονται να βρει τη δύναμη να αντιμετωπίσει οτιδήποτε το μέλλον της επιφυλάσσει. Η τελευταία Ωνάση έχει όλα τα δυναμικά χαρακτηριστικά που έλειπαν από τη μητέρα της. Ίσως αυτό να είναι και το καλύτερο ξόρκι για την περιβόητη κατάρα της οικογένειας. Πώς σας φάνηκαν όλα όσα ακούσατε για τη χρυσή κληρονόμο της οικογένειας Ωνάση? Τι πιστεύετε ότι εμπόδισε τη μητέρα της, αλλά εμποδίζει και την ίδια την Αθηνά στο να βρει την πραγματική ευτυχία? Είναι τα πολλά χρήματα ή μήπως δεν ισχύει κάτι τέτοιο? Πείτε μας την άποψή σας παρακάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε φυσικά να εγγραφείτε στο κανάλι για ακόμη περισσότερα βίντεο.